Στην ταινία μου «Το καλό μέλλον» μιλάω πολύ για το τι είναι ένα καλό μέλλον και πώς θα μπορούσαμε να φτάσουμε εκεί. Αλλά φυσικά η ταινία είναι μάλλον σύντομη και δεν μπορώ να εξηγήσω τα πάντα. Έτσι, εδώ θέλω να εξηγήσω μερικά πράγματα που αναφέρω στην ταινία όταν μιλάω για την τεχνολογία και τη δύναμη της τεχνολογίας, όταν μιλάω για το πράσινο μέλλον και την απαλλαγή από τον άνθρακα και όταν μιλάω για τον καπιταλισμό και την ανάγκη για μεταρρύθμιση. Πρόσφατα μιλάω γι' αυτό αρκετά συχνά στις ομιλίες μου και άρχισα να το αποκαλώ DDR. DDR για την ψηφιοποίηση, την απαλλαγή από τον άνθρακα και την αναμόρφωση. Και είναι μια πολύ καλή συντομογραφία για τα 3 πράγματα που πρέπει να συμβούν για να έχουμε ένα καλό μέλλον. Πρώτον, σχετικά με την ψηφιοποίηση. Τα πάντα γύρω μας γίνονται ψηφιακά. Γίνονται εικονικά, γίνονται γνωστικά, γίνονται έξυπνα, μπαίνουν εικονικά στο σύννεφο, εργάζονται εξ αποστάσεως, εργάζονται μέσω Zoom, μελετούν πράγματα στο διαδίκτυο, εργάζονται στο σύννεφο, συναντιούνται στο σύννεφο, βγαίνουν ραντεβού στο σύννεφο. Τα πάντα γίνονται τεχνολογία. Και η τεχνολογία ουσιαστικά μας οδηγεί σε έναν κόσμο όπου τα πάντα μπορούν να είναι απομακρυσμένα, τα πάντα μπορούν να είναι εικονικά, αλλά την ίδια στιγμή εξακολουθούμε να έχουμε την έντονη ανάγκη να συναντιόμαστε ως άνθρωποι και να έχουμε πραγματική επαφή. Αλλά η ψηφιοποίηση και ό,τι την συνοδεύει, η ρομποτοποίηση και η ευφυοποίηση, όπως την αποκαλώ, και η γνωσιοποίηση και η αυτοματοποίηση είναι απολύτως παντού. Τα ονομάζω αυτά Game Changers. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για τους Game Changers, μπορείτε απλά να ψάξετε στο Google για το GERD, το όνομά μου, GERD, και Game Changers. Θα βρείτε πολλά βίντεο και αναρτήσεις σε ιστολόγια σχετικά με αυτό, αλλά βασικά είναι όλα αυτά τα πράγματα που έρχονται μαζί. Έτσι, δεν είναι μόνο η ψηφιοποίηση, αλλά και η αυτοματοποίηση και η εικονικότητα, η ρομποτοποίηση, η ευφυΐα. Όλα αυτά συμβαίνουν αυτή τη στιγμή και αυτό είναι πρωτίστως καλό, διότι μας επιτρέπει να κάνουμε πράγματα που δεν ήταν προηγουμένως δυνατά. Για παράδειγμα, να αλλάξουμε το μέλλον της ενέργειας, να αλλάξουμε το μέλλον της υγειονομικής περίθαλψης, να αναδιαμορφώσουμε τις χρηματοπιστωτικές υπηρεσίες, να αναδιαμορφώσουμε τις ασφάλειες. Και έτσι, ενώ αυτό είναι καλό πράγμα, από την άλλη πλευρά, όταν το κάνουμε πολύ και το χρησιμοποιούμε για το λάθος πράγμα, τότε μπορεί να έχουμε πραγματικό πρόβλημα. Όπως είπε κάποτε ο Buckminster Fuller, ένας από τους αγαπημένους και διάσημους μελλοντολόγους μου, έχουμε όλη τη σωστή τεχνολογία, αλλά τη χρησιμοποιούμε για τους λάθος λόγους. Και μια άλλη ρίση η οποία μου αρέσει πραγματικά πολύ σε αυτό το πλαίσιο είναι αυτό που είπε κάποτε ο E.O. Wilson. Το πρόβλημα της ανθρωπότητας είναι το εξής. Έχουμε συναισθήματα που μοιάζουν με τα σπήλαια παλαιολιθικά συναισθήματα, έχουμε μεσαιωνικούς θεσμούς και έχουμε τεχνολογία που μοιάζει με Θεό. Έτσι, όταν χρησιμοποιούμε την τεχνολογία που μοιάζει με Θεό, την οποία αποκτούμε αυτή τη στιγμή συνεχώς, όπως το cloud computing και το quantum computing και όλα αυτά τα πράγματα που είναι παντού γύρω μας αυτή τη στιγμή, όταν τα αποκτούμε, τότε πρέπει επίσης να βρούμε κανόνες και κοινωνικά συμβόλαια γύρω από αυτά, γιατί βασικά το πολύ καλό πράγμα μπορεί να είναι πολύ κακό πράγμα. Το μεγάλο παράδειγμα είναι το Facebook και γενικά τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, τα οποία ήταν ένα καλό πράγμα για μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά στη συνέχεια μετατράπηκαν σε ένα κακό πράγμα, χειραγωγώντας μας και διαμορφώνοντας την κοινωνία και διαβρώνοντας τη δημοκρατία. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να εξετάσουμε και να πούμε, εντάξει, η ψηφιοποίηση είναι καλή, αλλά η υπερβολική ποσότητα δεν είναι καλή. Πάρα πολλή αναγνώριση προσώπου, πάρα πολλά cookies, πάρα πολλή παρακολούθηση, πάρα πολλά πράγματα που είναι επεμβατικά. Τότε είναι που γίνεται πραγματικά κακό. Έτσι, θα πρέπει να προστατεύσουμε την ανθρωπότητα σε αυτό το μέλλον της τεχνολογίας. Όπως μου αρέσει να λέω, όσο περισσότερο συνδεόμαστε, τόσο περισσότερο πρέπει να προστατεύουμε αυτό που μας κάνει ανθρώπους. Επειδή το απόλυτο μέλλον θα είναι φοβεροί άνθρωποι, πραγματικοί άνθρωποι, φυσικοί άνθρωποι, πάνω στην εκπληκτική τεχνολογία. Και αυτό θα είναι κάτι που θα πρέπει να εξετάσουμε. Οπότε πρόκειται βασικά για κανόνες και κατευθυντήριες γραμμές και μηχανισμούς προστασίας και βασικά αυτό που ονομάζω προφύλαξη. Ταυτόχρονα δεν θέλουμε να παραιτηθούμε από την προληπτική δράση, δηλαδή να μπούμε σε αυτό, αλλά πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και να βρούμε τη σωστή ισορροπία. Αυτό θα είναι ζωτικής σημασίας για το μέλλον της ψηφιοποίησης και χαίρομαι που η Ευρώπη και η Ευρωπαϊκή Κυβέρνηση πιέζει πολύ σκληρά η Ευρωπαϊκή Επιτροπή για ένα μέλλον που θα είναι ισορροπημένο και θα μας παρέχει ανθρώπινες αξίες. Νομίζω ότι θα δούμε στο πολύ κοντινό μέλλον ένα είδος επανανθρωποποίησης. Μία άλλη εστίαση, αυτό που μερικές φορές αποκαλώ τη νέα ανθρώπινη αναγέννηση, μία άλλη εστίαση στο να γίνει αυτό πολύτιμο για τους ανθρώπους και να μην μας μετατρέψει σε θύματα εξόρυξης δεδομένων, κάτι που έχουν γίνει κυρίως στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, και να μας θέσει ξανά υπό την ευθύνη μας με ανθρώπινους στόχους συμπεριλαμβανομένης της διατήρησης της ανωνυμίας μας, της διατήρησης της ιδιωτικής μας ζωής, επιτρέποντας το μυστήριο κατά τη χρήση της τεχνολογίας, όχι παρά τη χρήση της τεχνολογίας. Το δεύτερο D είναι η αποανθρακοποίηση, που σημαίνει να γυρίσουμε ολόκληρη τη βιομηχανία ορυκτών καυσίμων
σε όλο τον κόσμο ανάποδα και να ξανακάνουμε ολόκληρη τη λογική της ενέργειας, να ξανακάνουμε τη λογική της ρύπανσης και της κλιματικής αλλαγής σε μια κυκλική οικονομία, σε βιώσιμα συστήματα, να απομακρυνθούμε από τα ορυκτά καύσιμα, το πετρέλαιο, το φυσικό αέριο και τον άνθρακα, σε εναλλακτικά καύσιμα που καλλιεργούμε εδώ και πολύ καιρό, συμπεριλαμβανομένων φυσικά στην κορυφή αυτού του καταλόγου της ηλιακής ενέργειας, της αιωλικής ενέργειας, των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, των ανανεώσιμων καυσίμων, για παράδειγμα, των βιώσιμων καυσίμων των αεροπορικών εταιριών και φυσικά τελικά της πυρηνικής ενέργειας δεύτερης γενιάς και ενδεχομένως της ενέργειας σύνδεξης. Μεγάλη συζήτηση για το αν αυτό το καλάθι θα λύσει τα πάντα. Αλλά είναι σαφές ότι έχουμε την τεχνολογία γι' αυτό. Πρέπει να βάλουμε τα χρήματά μας σε αυτό. Πρέπει να πάρουμε τα 5-6 τρισεκατομμύρια δολάρια των παγκόσμιων επιδοτήσεων ορυκτών καυσίμων και να τα βάλουμε σε πράσινες επιδοτήσεις και να μετατοπίσουμε το όλο θέμα ώστε να δοθεί μεγαλύτερη έμφαση στη βιώσιμη ενέργεια και στις βιώσιμες λύσεις. Βασικά, κατά την άποψή μου, η κυκλική οικονομία, η οποία βάζει τα πάντα στη θέση τους και ανακυκλώνει και επανασχεδιάζει και επανεξετάζει ολόκληρη τη λογική, θα είναι η μόνη οικονομία σε 10 χρόνια. Οποιαδήποτε εταιρεία δεν βρίσκεται στο δρόμο της αποανθρακοποίησης και της κυκλικής οικονομίας σε ένα βιώσιμο περιβάλλον θα αποτύχει και θα αγνοηθεί σε λιγότερο από 10 χρόνια. Οδεύουμε προς μια επανάσταση της βιωσιμότητας. Αυτό σημαίνει ότι όλοι μας θα υποβληθούμε σε αξιολόγηση για το αν είμαστε μέρος της αποανθρακοποίησης ή όχι. Ξεκινάω πολύ σύντομα μία υπόσχεση απαλλαγής από τον άνθρακα. Δεσμεύομαι να απαλλαγώ από τον άνθρακα όσο περισσότερο μπορώ παντού και όσο πιο γρήγορα μπορώ, και αυτό περιλαμβάνει την αποχρηματοδότηση εταιριών, την απομάκρυνση χρημάτων και την εκποίηση από εταιρείες που δεν βρίσκονται στο δρόμο προς αυτή τη μεγάλη αλλαγή της απαλλαγής από τον άνθρακα. Αυτό περιλαμβάνει το να μην αγοράζω από αυτές τις εταιρείες. Αυτό περιλαμβάνει πράγματα που ήταν προηγουμένως ανήκουστο, συμπεριλαμβανομένης της αύξησης των φόρων άνθρακα για τις πτήσεις, για το κρέας και για πολλά άλλα πράγματα. Αυτό ακούγεται σαν μια δύσκολη ιστορία, αλλά το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ έχει πει ότι αν απεξαρτηθούμε από τον άνθρακα και κινηθούμε προς αυτό που ονομάζουν οικονομία έντασης της φύσης, οικονομία θετική για τη φύση, μπορούμε να δημιουργήσουμε τρισεκατομμύρια νέα χρήματα και εκατοντάδες εκατομμύρια νέες θέσεις εργασίας. Αυτό είναι ένα ζήτημα προτεραιότητας και φυσικά ένα ζήτημα της επιστήμης που τροφοδοτεί τα καύσιμα των αεριοθούμενων αεροσκαφών. Όλα αυτά μπορούν να γίνουν. Είναι ζήτημα λήψης αποφάσεων. Το πρώτο, η ψηφιοποίηση, είναι προφανές και δεν θα έλεγα ότι είναι εύκολο, αλλά συμβαίνει. Το δεύτερο υπόκειται σε ορισμένες σημαντικές πολιτικές αποφάσεις, διότι ο χρόνος μας τελειώνει. Βρισκόμαστε κυριολεκτικά σε μια διακλάδωση του δρόμου. Εκείνη τη στιγμή, στα επόμενα 10 χρόνια, όπου θα πρέπει να αποφασίσουμε τι μέλλον θέλουμε, δεν θα έχουμε πολύ περισσότερα από 10 χρόνια για να λύσουμε αυτό το πρόβλημα και καλύτερα να ξεκινήσουμε τώρα. Αυτό είναι άκρως υπαρξιακό και θα είναι το επίκεντρο πολλών συζητήσεων που θα κάνουμε τα επόμενα 2 χρόνια. Η ταχεία απεξάρτηση από τον άνθρακα, που περιλαμβάνει τα αυτοκίνητα, περιλαμβάνει τις μεταφορές, την ναυτιλία, τις αεροπορικές εταιρείες και ούτω καθεξής, θα ληφθούν σημαντικές αποφάσεις και η υπόσχεσή μου για την απαλλαγή από τον άνθρακα θα το επισημάνει αυτό με περισσότερες λεπτομέρειες. Αυτό είναι ένα σημαντικό πράγμα, νομίζω, μαζί με την ψηφιοποίηση. Φυσικά, η απαλλαγή από τον άνθρακα μπορεί να γίνει μόνο με την τεχνολογία και τη νέα επιστήμη. Έτσι, το Big Blue, όχι η IBM, αλλά η μεγάλη τεχνολογία και το Big Green κρέμονται πολύ στενά μαζί και θα πρέπει να επενδύσουμε πολλούς και πολλούς πόρους και στα δύο, μαζί με τις πολιτικές και τη σωστή λήψη αποφάσεων και τη σωστή πολιτική βούληση. Αυτό με φέρνει στο τρίτο σημείο, την αναμόρφωση. Μεταρρύθμιση είναι να ξανακάνεις κάτι που δεν λειτουργεί πλέον και να ξεκινήσεις από την αρχή και να αναδιοργανώσεις, να επανεκκινήσεις. Και πάλι το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ το αποκαλεί αυτό μεγάλη επαναφορά, το οποίο είναι λίγο ίσως υπερβολικό από πολλές απόψεις, αλλά προτιμώ να το αποκαλώ μεγάλη μεταμόρφωση ή μεγάλη μεταρρύθμιση, το οποίο είναι κάτι σαν να πηγαίνουμε πίσω στην Ιταλία της Αναγέννησης και ίσως ο Μαρτίνος Λούθυρος να μιλάει για τη μεταρρύθμιση της Εκκλησίας και τη μεταρρύθμιση της κοινωνίας και την επαναφορά του τρόπου με τον οποίο σκεφτόμαστε τον κόσμο. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι η τεχνολογία είναι ικανή να κάνει όλα αυτά τα πράγματα, αλλά στην πραγματικότητα δεν το έχουμε κάνει αυτό επειδή ακολουθούμε μια παλιωμοδίτικη προσέγγιση της κοινωνίας μας, την προσέγγιση του ακραίου καπιταλισμού. Ό,τι φέρνει χρήματα είναι μια χαρά, ό,τι μας οδηγεί εκεί είναι μια χαρά, αρκεί να παράγει χρήματα. Επικεντρωνόμαστε στο ΑΕΠ, το οποίο είναι μια περιγραφή 70 ετών, όπου ήδη ο JFK ή στην πραγματικότητα ο Bobby Kennedy είπε τότε ότι το ΑΕΠ μετρά τα πάντα εκτός από αυτό που αξίζει τον κόπο, που έχει πραγματικά σημασία για τους ανθρώπους. Αυτό είναι τόσο αληθινό. Μετράμε το λάθος πράγμα και κάνουμε το λάθος πράγμα. Πρέπει να στραφούμε στον GPI, τον ακαθάριστο δείκτη προόδου, και σε ό,τι σχετίζεται με αυτόν πρέπει να πάμε πέρα από το ΑΕΠ ως ορισμό. Και αυτό συζητείται από ανθρώπους όπως ο Τζον Έλκινγκτον, εδώ και πολύ καιρό, ένας λαμπρός επιστήμονας, ομιλητής και συγγραφέας, ο οποίος μιλάει για ανθρώπους, πλανήτη, κέρδος.
Θα προσθέσω ένα πράγμα σε αυτό. Άνθρωποι, πλανήτης, σκοπός και ευημερία. Νομίζω ότι η ευημερία είναι καλύτερη από το κέρδος και ο σκοπός είναι ζωτικής σημασίας στις μέρες μας, επειδή οι millennials μεταξύ, ας πούμε, της ηλικίας των 22 και 35 ετών αναζητούν σκοπό. Ψάχνουν όχι μόνο για ευημερία. Δεν αναζητούν μόνο την οικονομική πρόοδο. Ψάχνουν για ευρύτερο νόημα στη ζωή. Και ο σκοπός τώρα, από πολλές απόψεις, είναι το νέο προϊόν. Και όπως είπα νωρίτερα για το πράσινο από πολλές απόψεις είναι το νέο ψηφιακό και ο σκοπός είναι το νέο προϊόν και το πράσινο και το βιώσιμο γίνεται το νέο κερδοφόρο. Υπάρχουν πολλές ενδείξεις για το πώς συμβαίνει αυτό. Για παράδειγμα, ο Παγκόσμιος Εταιρικός Φόρος έχει πλέον ουσιαστικά υπογραφεί, πράγμα που σημαίνει ότι το 15% οποιασδήποτε εταιρεία σε όλο τον κόσμο πρέπει να καταβάλλεται σε φόρους. Όχι όπως συνέβαινε μέχρι τώρα, όπου η φοροδιαφυγή ήταν ουσιαστικά ανεξέλεγκτη και παντού. Και αυτό είναι ήδη ένα μεγάλο βήμα προς την ίδια κατεύθυνση. Ή πάρτε την πολιτική των εμβολίων που λέει: λοιπόν, ίσως θα έπρεπε να αμφισβητήσουμε το θέμα των πατεντών και των πνευματικών δικαιωμάτων, ώστε να μπορέσουμε να το βγάλουμε πιο γρήγορα. Ίσως θα πρέπει να αμφισβητήσουμε τα πράγματα που είχαν καθαγιαστεί μέχρι τώρα. Μεγάλη συζήτηση γι' αυτό. Μεγάλη αλλαγή παραδείγματος. Η οικονομία των ενδιαφερομένων μερών, όπως την αποκαλεί η Business Roundtable, μιλάει για το γιατί αυτό είναι το κλειδί για το μέλλον, για να ξεπεράσουμε αυτή την πολύ απλουστευμένη σκέψη του καπιταλισμού όπως τον ξέρουμε. Και φυσικά δεν έχουμε πραγματικά καμία άλλη λέξη για αυτό, αλλά ίσως θα έπρεπε να αναζητήσουμε μια. Το ονομάζω βιώσιμο καπιταλισμό, μετακαπιταλισμό, πράσινο καπιταλισμό, ανθρώπινο καπιταλισμό, όπως θέλετε να το ονομάσετε. Προχωρά πέρα από την ιδέα ότι το μόνο που έχει σημασία είναι η ανάπτυξη, το κέρδος και οι θέσεις εργασίας, γιατί αν ακολουθήσουμε αυτή τη στρατηγική, όπως μας συμβούλευσε ο Μίλτον Φρίντμαν τη δεκαετία του 70, ο μόνος σκοπός είναι να βγάλουμε χρήματα. Αν ακολουθήσουμε αυτή τη στρατηγική, θα καταρρεύσουμε και μας απομένουν πιθανότατα λιγότερα από 20 ή 30 χρόνια σε αυτή την πορεία. Πρέπει να το αλλάξουμε αυτό και πρέπει να αλλάξουμε τις χρηματιστηριακές αγορές, ώστε να μας επιτρέψουν επίσης να δώσουμε προτεραιότητα στους ανθρώπους, τον πλανήτη, τον σκοπό και την ευημερία. Υπάρχει στην πραγματικότητα μια πρώτη χρηματιστηριακή αγορά στο Σαν Φρανσίσκο που ονομάζεται Long Term Stock Exchange και κάνει λίγο πολύ ακριβώς αυτό και αναζητά μακροπρόθεσμα αποτελέσματα. Μακροπρόθεσμη σκέψη, όχι βραχυπρόθεσμη σκέψη, ευρύτερη σκέψη, ολιστική, ανθρωποκεντρική, γήινη, με επίκεντρο τον άνθρωπο, τον πλανήτη, τον σκοπό, την ευημερία. Αυτός είναι ο μεγάλος μετασχηματισμός και από αυτά τα τρία πράγματα για τα οποία μίλησα, αυτό είναι το πιο δύσκολο. Αυτό είναι το δυσκολότερο επειδή είναι εύκολο να ψηφιοποιηθεί. Όλοι το κάνουν. Δεν είναι εύκολο, αλλά λειτουργεί. Είναι δύσκολο να απαλλαγούμε πραγματικά από τον άνθρακα, αλλά το να αλλάξουμε την άποψη της κοινωνίας για το τι θέλουμε σε παγκόσμιο επίπεδο και να συμφωνήσουμε σε αυτό, αυτό είναι ένα μεγάλο έργο που θα χρειαστεί όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, όπως το σχέδιο της χιλιετίας, το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ και φυσικά τα Ηνωμένα Έθνη, για να συσπηρωθούν και να δημιουργήσουν μια νέα λογική για το τι θέλουμε, γιατί εδώ είναι το βασικό ερώτημα. Όπως είπα και στην ταινία, τι είδους μέλλον θέλουμε. Μπορούμε να έχουμε κάθε μέλλον, αλλά πρέπει να πάρουμε μια απόφαση. Ένα καλό μέλλον είναι απολύτως εφικτό. Απλά πρέπει να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε σύντομα.